Η ευχάριστη έκπληξη για όλους μας, Χωσέ Χολέβας. Ο Ουρουγουανός, ο οποίος αλλά στο τέλος μέσα από την αξιοποίηση και σε χρόνο συμμετοχής έκανε πράγματα. Πριν από 2 χρόνια βοήθησε πολύ όλες οι ομάδες τον ήθελαν. Αυτός όμως ήθελε μόνο τον Ολυμπιακό. Ψυχή, δύναμη, πάθος, Αβραάμ Μαρόπουλος. Αβραάμ Ανάνη για πάντα στην όριμος, σοβαρός, αποτελεσματικός φέτος, κλείνει την βασικός της Εθνικής Δανίας. Δένις ο τρομερός, Δένις ο ταχύτατος, Δένις Ρόβερνα! Πολύτιμο εργαλείο στα χέρια κάθε προπονητή. Είναι σίγουρα ο Μωυσές. Διαβασμένοι σήμερα δεν κάνετε πουθενά. Τώρα εδώ, ας τα πληριώνουμε. Στους συνδρομητές τι είπα. Έχουμε πολλά κόμματα. Δεν έπαιξε φέτος. Δυνατό αριστερό πόδι. Μια από τις μεγάλες ελπίδες του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι ο δεύτερος με το ίδιο επίθετο, Γιάννης Μαυροδόπουλος. Ο Μαυροδόπουλος δεν έκανε το άλλο από το πάνω, ήταν και εδώ σας το λέω. Λοιπόν, ήρθε από την Ουγγαρία και στα 2 παιχνίδια που έπαιξε έδειξε ότι το μέλλον του ανήκει. Τερματοφύλακας. Μπάλας Μέγερη λοιπόν. Αυτός είναι ο Μπάλας Μέγερη, ο τρίτος πορτιέρ του δευτερόλεπτου. Συνεχίζουμε. Ένας πραγματικά μεγάλος παίκτης. Άφησε το λιμάνι του Λίβερπουλ και το λιμάνι του Πειραιά. Έγινε πρωταθλητής.